Εγκέφαλος από Citroën Peugeot IAU 6LP05. Πάμε να δούμε την κατάστασή του. Δεν έπαιρνε μπρος. Λογικά θα μας γράφει ότι ο εγκέφαλος είναι κλειδωμένος, EQ-locked. Πάμε να τον ξεκλειδώσουμε, δηλαδή να καταργήσουμε το immobilizer και το αφήνει να πάρει πάλι μπρος. Εγκέφαλος από Peugeot 307 Marelli IAU 6LP1. Είναι στον πάγκο συνδεμένος. Πρόβλημα με το immobilizer, δεν παίρνει μπρος όπως ανέφερα και πιο πριν. Πάμε να κάνουμε backup τα αρχεία του για να το ξεκλειδώσω και να πάρει μπρος. Εδώ πάνε τα σηριακά hardware number και software number που αφορά κάποια updates. Έχει αυτός ο Marelli δεν έχει PROM, έχει μια μεγάλη μόνο μνήμη, την ST10F280, όπου σε αυτή τη μνήμη μπορούμε να παρέχουμε και να κάνουμε τροποποιήσεις και αλλαγές στη λειτουργία του κινητήρα, στο να μας δώσει περισσότερη απόδοση, μεγαλύτερη δύναμη, να μειώσουμε τους ρήπους, την κατανάλωση, τα καυσαέρια, να αφαιρέσουμε βλάβες, να καταργήσουμε το immobilizer, όπως στην προκειμένη περίπτωση. Έχει θέμα με το immobilizer, δεν επικοινωνούν μεταξύ τους εγκέφαλος, κλειδί, κεραία, immobilizer, BSI και το αυτοκίνητο ακινητοποιήθηκε. Στη διάγνωση δεν έχει καμία βλάβη, δεν στέλνει σπινθήρα στα μπουζί, ο αισθητήρας του τροφάλου ελέγχθηκε, είναι καλός, στα live data δεδομένα όταν μιζάρουμε μας δείχνει στροφές 70, 100, 120 όταν μιζάρουμε, και έτσι τον ξεκλειδώνω, καταργώ το immobilizer ώστε να πάρει μπρος. Συνήθως στα Peugeot όταν μπλοκάρει το immobilizer δεν παίρνει μπρος και δεν στέλνει σπινθήρα στα μπουζί. Αλλά υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις στο οποίο δεν φταίει το immobilizer, φταίει ο αισθητήρας του τροφάλου, όπως ανέφερα, που αν δεν έχουν γίνει κατάλληλες ενέργειες για να επαληθευτεί, και άλλες φορές φταίνουν άλλα πράγματα. Μπορεί να φταίει η πλεξούδα της καλωδίωσης, μπορεί ο ίδιος ο πολλαπλασιαστής, μπορεί στο τέλος και ο ίδιος ο εγκέφαλος κινητήρα. Η κάθε περίπτωση είναι ξεχωριστή, αλλά ως συνήθες φαινόμενο που συναντάμε στα συγκεκριμένα μοντέλα 307, 207 με τον 1400 και ειδικά 10 το κινητήρα, είναι αυτό το φαινόμενο, να κόβει το immobilizer και να μην παίρνει μπρος το αυτοκίνητο τελικά. Λίγο ακόμα θέλουμε για να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία και να κάνουμε backup το αρχείο και έπειτα θα συνδεθούμε για να το επαληθεύσουμε. Πολύ ωραία. Πάμε να κάνουμε φάκελο για να το αποθηκεύσουμε το αρχείο. Ωραία. Πάμε να το αποθηκεύσουμε τώρα. ST10F280 bin. Και πάμε να το επεξεργαστούμε για να καταργήσουμε το immobilizer. Έτοιμο το αρχείο καταργημένο το immobilizer. Τώρα ξεκίνησε η διαδικασία της εγγραφής. Θα είναι άμεσα και γρήγορα η εγγραφή του, ολοκληρωμένη, και έπειτα θα πάμε με το πρόγραμμα να το επαληθεύσουμε.
έγιναν όλες οι κατάλληλες τροποποιήσεις με το WinOS στο πρόγραμμα και οι checksum διορθώσεις, ώστε πλέον πια αυτό το αυτοκίνητο να μην έχει θέματα με το immobilizer και να πάρει μπρος. Προχωράει η διαδικασία κανονικά, είμαστε στο 42%. Κάτι λιγότερο από ένα λεπτό θα χρειαστεί η διαδικασία, να ολοκληρωθεί τώρα. Πάμε. 50%, πολύ ωραία. Συνεχίζει. 67%. Εδώ είναι και ο εγκέφαλος, ο κωδικός του IAU 6LP2.05 είναι ο συγκεκριμένος που κάνουμε. Είναι σε όλα τα Citroën Peugeot 1400 κυβικά 16 βάλβιδα, τρίφυσος, και έχουν κάποιες μικροδιαφοροποιήσεις, κάποια τρίφυση ανάλογα με τη χρονολογία. Σ' άλλα είναι το φαρδί το μέρος, η φαρδιά η φύσα στο κέντρο, και σ' άλλα η φαρδιά φύσα είναι στην άκρη, και γι' αυτό δεν υπάρχει εναλλαξιμότητα μεταξύ τους αυτή η εγκεφάλη όταν είναι έτσι η τρίφυση. Μπορεί να δει δηλαδή κάποιος που η φύσα του, η φαρδιά είναι στο κέντρο, αλλά όχι να γίνει μετατροπή, να μπει κάποιος άλλος με τη φαρδιά φύσα του στην άκρη. Γιατί είναι και η κωδική 6LP2, 6LPα και 6LPC. Ολοκληρώθηκε η διαδικασία επιτυχώς και πάμε να το κάνουμε μια επαλήθευση και στη διάγνωση να δούμε ότι ξεκλείδωσε ο εγκέφαλος. Πάμε να το συνδέσουμε τον εγκέφαλο στον πάγκο μέσω BD, να δούμε την κατάστασή του, τι θα μας βγάλει εδώ πέρα. Είχαμε δει πριν από λίγο ότι έγραφε ότι ο εγκέφαλος είναι κλειδωμένος. Πάμε να δούμε τώρα. EQ not locked. Ο εγκέφαλος είναι ξεκλειδωμένος, οπότε είναι έτοιμος να το μπώσουμε πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος. Αυτές είναι οι βλάβες που είχε. Μια γραφή. Okay. Και ξανά που μπαίνουμε, EQ not locked. Είναι έτοιμο να κουμπώσει πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος.